Θέλω να πάμε στη Λίμνο τώρα. Δεν θα πάμε. Ήρθε εδώ η Λίμνος. Καλησπέριζω τον Δήμαρχο Λίμνου, τον κύριο Αντώνη Χατζηδιαμαντή. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε εδώ. Με υποδοχή. Είσαστε εδώ με την ευκαιρία του Φιλοξένεια. Τα λέω σωστά? Με την ευκαιρία της Φιλοξένεια για μια ακόμη φορά, γιατί η Λίμνος θεωρεί προνομιακή τη σχέση της με τη Βόρεια Ελλάδα. Είναι ούτως ή άλλως δημοφιλής προορισμός η Λίμνος, τουριστικός προορισμός για τους Βόρειο-Ελλαδίτες, έτσι δεν είναι? Είναι και συνεχίζει να είναι ένας ανερχόμενος προορισμός. Η Λίμνος είναι ένας καινούριος προορισμός, αλλά ιδιαίτερα αγαπητός. Το νιώθουμε. Οι Βορειοελλαδίτες εκτιμούν το νησί, εκτιμούν την αυθεντικότητά του, εκτιμούν αυτό που τους προσφέρει, τις ήρεμες γαλήνιες διακοπές, τις πολλαπλές δραστηριότητες, την εξαιρετική φύση, το εξαιρετικό περιβάλλον, αλλά και το πολιτισμικό περιβάλλον, γιατί το νησί έχει διατηρηθεί σε μια εξαιρετικά ικανοποιητική κατάσταση. Βλέπετε, η στέρηση στην ανάπτυξη της προηγούμενης δεκαετίες είχε και τα ωφέλη της. Βεβαίως, η προσπάθεια που κάνουμε τώρα είναι πολύ συστηματική, είναι σε μια δύσκολη συγκυρία, όπου όλοι οι τουριστικοί προορισμοί διεκδικούν ένα μέρος της πίτας. Εμείς είμαστε σταθερά προσανατολισμένοι στην αγορά της Βόρειας Ελλάδας και κάνουμε προσπάθειες να επικοινωνήσουμε και το καινούριο μας σλόγγαν για τη Λίμνο, που ελπίζουμε ότι θα το αγαπήσουν και οι Θεσσαλονίκες. Το οποίο λέει τι? Το οποίο λέει «Απολαμβάνεις ό,τι ζεις». Απολαμβάνεις ό,τι ζεις. Απολαμβάνεις ό,τι ζεις, γιατί θεωρούμε ότι στη Λίμνο μπορεί κάποιος να έχει μια ολοκληρωμένη εμπειρία. Όχι απλώς να έρθει να κάνει διακοπές, να κολυμπήσει, αλλά μπορεί να ζήσει κοντά στους ανθρώπους, να φάει από την καταπληκτική γαστρονομία με τα τοπικά προϊόντα, να ψαρέψει, να περιηγηθεί, να περπατήσει, να νιώσει ασφαλής και ήσυχος σε ένα εξαιρετικά φιλικό περιβάλλον, σε έναν ήρεμο τόπο που προσφέρει όχι απλά διακοπές, αλλά έναν τρόπο ζωής. Μάλιστα. Τώρα, να ρωτήσω, Δήμαρχε, θα μου επιτρέψετε. Είσαστε εδώ προφανώς για την προώθηση του τουριστικού προϊόντος της Λίμνου. Κατά πόσο συμμετέχετε σε άλλες εκθέσεις, όχι μόνο εντός της Ελλάδας, αλλά και εκτός. Ήθελα και να ρωτήσω κατά πόσο είναι γαλαντόμο και το Υπουργείο, τα Υπουργεία, σε ό,τι αφορά την τουριστική προβολή της Λίμνου. Ορίστε. Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι χωρίς τους πόρους του ΕΣΠΑ δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Ναι. Και αυτό το άνοιγμα στην τουριστική προβολή γίνεται με συγχρηματοδοτούμενα προγράμματα. Εκείνο που έχουμε κάνει όμως στη Λίμνο είναι να ιδρύσουμε μια μη κερδοσκοπική εταιρεία με αρχική χρηματοδότηση του Δήμου Λίμνου και τη συμμετοχή όλων των φορέων του νησιού, οι οποίοι κατανοούν ότι αν δεν προβάλλουμε την ταυτότητα του νησιού μας... Δηλαδή εννοείται επιμελητήρια, εμπορικοί σύλλογοι... Εμπορικοί σύλλογοι, ενοικιαζόμενα δωμάτια, εστιατόρες, οι οποίοι σιγά σιγά οργανώνονται... Δείξτε το νησί, μην δείχνετε εμένα. Με κύριο μέλημα όχι μόνο την προβολή, αλλά και τη δημιουργία ενός προτύπου ποιότητας, γιατί αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να γίνουμε ανταγωνιστικοί σε αυτό ακριβώς το σημείο. Ποιότητα παντού. Μάλιστα. Οπότε δηλαδή είναι μια σύμπραξη ουσιαστικά, μια οικονομική σύμπραξη, να το πω έτσι, οικονομική σύμπραξη των φορέων της Λίμνου με μπροστάρι το Δήμο. Ακριβώς. Για να μπορέσετε να επικοινωνήσετε ουσιαστικά το τουριστικό σας προϊόν. Σήμερα δεν μπορούμε να τα περιμένουμε όλα από το κράτος, πολλό μάλλον... Καλά, το όλα είναι σχετικό. Το τίποτα είναι σχετικότερο. Δυστυχώς, την περίοδο που μας πέρασε, και όχι μόνο λόγω του μνημονίου, αλλά με επίκληση των μνημονιακών πολιτικών, το κράτος πρακτικά αποσύρεται από τα νησιά μας. Δηλαδή? Η κρατική μέριμνα υποχωρεί σε όλα τα επίπεδα. Αγωνιζόμαστε διαρκώς να μην συγχωνευτεί το νοσοκομείο μας με το νοσοκομείο της Λέσβου. Αγωνιζόμαστε για καλύτερες συγκοινωνίες. Όταν λέτε να συγχωνευτούμε, πώς θα συγχωνευτούν δηλαδή? Έλαντε. Σε δύο ξεχωριστά νησιά. Θα πρέπει να ρωτήσετε το Υπουργείο Υγείας. Αν μιλάμε να έχουν μια κοινή διοίκηση, νομίζω ότι αυτό τώρα, εν πάση περιπτώσει... Με αγώνες πετύχαμε το λιγότερο κακό, δηλαδή πετύχαμε μια διασύνδεση και όχι την απόλυτη συγχώνευση. Δεν είναι μόνο αυτό όμως, αγωνιζόμαστε για καλύτερες συγκοινωνίες. Γιατί η Βόρεια Ελλάδα έχει το πρόβλημα έτσι κι αλλιώς της επικοινωνίας με τα νησιά. Εάν δεν βελτιωθούν οι ακτοπλοϊκές συνδέσεις της Βόρειας Ελλάδας με τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, τότε το τουριστικό ρεύμα που πρέπει να δημιουργείται και να κινείται
δεν θα είναι αυτό που θα περιμέναμε. Δεν μπορεί να κάνεις μια τεράστια προσπάθεια στον τουρισμό, στην τουριστική προβολή και να μην μπορείς από τώρα για του χρόνου να κλείσεις εισιτήρια. Αυτό είναι το ελάχιστο που ζητούν οι τουριστικοί επιχειρηματίες σε όλους τους τομείς. Μια σταθερότητα στην αγορά, να ξέρουν από πότε τι μπορούν να κλείσουν εξαρτάται αυτό, εισιτήρια. κύριε Χατζηδιαμάντη? Από την πολιτική του Υπουργείου Ναυτιλίας, που έχει εκχωρήσει πρακτικά όλη αυτή τη δυνατότητα στις ορέξεις των εφοπλιστών που νέμονται τις άγονες γραμμές. Το θέμα αυτό αφορά και τη Θεσσαλονίκη, αφορά και τη Βόρεια Ελλάδα. Σαφέστατα και την αφορά. Είχαμε μείνει χωρίς σύνδεση πολλές φορές φέτος. Και όχι μόνο εμείς, και η Λέσβος και η Χίος και η Σάμος. Αυτό είναι ένα πρόβλημα που αφορά και την ίδια τη Βόρεια Ελλάδα, γιατί η Βόρεια Ελλάδα βλέπει τα νησιά του Βορείου Αιγαίου. Είναι η φυσική της προέκταση. Και αυτή η αντίληψη αρχίζει να διαπερνά τις ενέργειες όλων μας. Όλο το βορειοελλαδικό τόξο αποτελεί για μας μια μεγάλη αγκαλιά, αλλά και μια μεγάλη προοπτική. Ευτυχώς, τελευταία έχουν βελτιωθεί οι αεροπορικές συνδέσεις με τη Θεσσαλονίκη. Το μικρό αεροπλανάκι που εξυπηρετεί τη Λίμνο σχεδόν 5 φορές τη βδομάδα έχει 3 φορές, νομίζω, διπλές πτήσεις, μεσημέρι και απόγευμα, και αυτό διευκολύνει πάρα πολύ την επικοινωνία με την πόλη. Μάλιστα. Σε ό,τι αφορά τώρα τη λειτουργία του Δήμου, θέλετε να πούμε 5 πράγματα? Κοιτάξτε, ο Δήμος Λίμνου κατάφερε να είναι ένας Δήμος που διαχειρίστηκε ικανοποιητικά το πείραμα του Καλλικράτη. Οι 4 δήμοι. Είχαμε παρέτηση ενός δημάρχου. Νομίζω το ακούσατε το θέμα το προηγούμενο που συζητάγαμε μαζί με τον πρώην Δήμαρχο Πολύχνης. Είχαμε παρέτηση ενός δημάρχου ακριβώς λόγω των οικονομικών δυσχεριών που έχει προκαλέσει ο Καλλικράτης. Ο άνθρωπος δεν μπορούσε άλλο. Είπε τα χέρια ψηλά, δεν ξανακατεβαίνω και παρετούμε και από τώρα για να μπορέσουν να κινηθούν διαδικασίες να έχει παράταξη άλλον αρχηγό. Περνάμε όλοι μας τραγικές στιγμές. Η αλήθεια είναι ότι δεν φταίει παντού ο Καλλικράτης. Έτσι κι αλλιώς οι χρηματοδοτήσεις προς την τοπική αυτοδιοίκηση και χωρίς τον Καλλικράτη θα είχαν περιοριστεί. Αναρωτιέμαι τι θα γινόταν, αντί να έχουμε 300 τόσους δήμους, είχαμε 1000 τόσους. Πραγματικά τότε τα πράγματα αυτά ήταν πολύ χειρότερα. Παρ' όλα αυτά, ο Καλλικράτης δημιούργησε πολλά προβλήματα στην καθημερινή λειτουργία των δήμων και στην καθημερινότητα των δημοτών. Ευτυχώς στη Λίμνο έγκαιρα προβλέψαμε και τον πρώτο χρόνο τον αφιερώσαμε στο να αναδιοργανώσουμε το Δήμο. Να ενοποιήσουμε τα τέλη, να τα μειώσουμε, να εξηγιάνουμε τις υπηρεσίες, να ορθολογικοποιήσουμε τις δομές του Δήμου, με αποτέλεσμα να είμαστε πλεονασματικοί σε προϋπολογισμό, εδώ και 2 χρόνια συνεχή, και να έχουμε την άνεση να υλοποιούμε συγχρηματοδοτούμενα προγράμματα πολλών εκατομμυρίων ευρώ σε πολλούς τομείς. Έχουμε προχωρήσει στην ανακύκλωση και στην καθαριότητα. Νομίζω πια ότι είμαστε από τους πιο προηγημένους δήμους νησιά στο Αιγαίο. Από τα έργα υποδομής ολοκληρώνουμε το βιολογικό καθαρισμό στην πόλη της Μύρινας και έχουμε ξεκινήσει βιολογικούς καθαρισμούς στα χωριά. Ολοκληρώνεται ένα δίκτυο δρόμων, αλλά κυρίως εκεί που επενδύσαμε για να στο συνδέσω με την τουριστική προοπτική, είναι ότι προσπαθήσαμε να δημιουργήσουμε νέους τουριστικούς προορισμούς. Η Λίμνος έχει καταπληκτική ιστορία που πρέπει να την αναδείξουμε, άρα κάποια παλιά μας σχολεία που ήταν εξαιρετικά αρχιτεκτονήματα, τα μετατρέπουμε τώρα με χρηματοδότηση ΕΣΠΑ σε κέντρα προβολής της ιστορίας του τόπου, σε κέντρα προβολής του φυσικού περιβάλλοντος, σε κέντρα υποδοχής επισκεπτών. Αναπλάθουμε την παραλία του Μούδρου που έχει ένα καταπληκτικό φυσικό λιμάνι και μπορεί να υποδεχθεί πάρα πολλά σκάφη. Φέτος με τη ρεγκάτα του Αιγαίου υποδεχθήκαμε γύρω στα 100 σκάφη με πάρα πολλά πληρώματα. Ήταν μια εξαιρετική εμπειρία που ανοίγει τη Λίμνο και στο δρόμο του ναυταθλητισμού. Και τέλος, επενδύουμε πάρα πολύ εξυγχρονίζοντας τις λιμενικές μας υποδομές στην κρουαζιέρα, καθώς η Λίμνος είναι το πρώτο λιμάνι μετά τα στενά και τα πλοία που ξεκινούν από την Κωνσταντινούπολη, τα μεγάλα κρουαζιερόπλοια, βγαίνοντας στο Αιγαίο, αρχίζουν να προτιμούν τη Λίμνο. Φέτος είχαμε περίπου 45 με 50 αφίξεις μεγάλων κρουαζιεροπλοίων και του χρόνου νομίζω ότι θα είμαστε ακόμη καλύτερα. Άρα έχουμε δρόμο πολύ, έχουμε κάνει κάποια βήματα, ο Δήμος στέκεται καλά στα πόδια του. Ελπίζω ότι η συνέχεια θα είναι καλή, παρά την κρίση, παρά την αποχώρηση του κράτους, οι τοπικές κοινωνίες αγωνίζονται να επιβιώσουν. Μάλιστα. Έχει αποχωρήσει το κράτος, εγώ αυτό κράτησα, κύριε Χατζηδιαμάντη, έχει αποχωρήσει το κράτος όχι από τη Λίμνο μόνο, αλλά από τα νησιά, τουλάχιστον του Ανατολικού Αιγαίου.
Και να είσαστε βέβαιος ότι ούτε η πρώτη φορά είναι που το ακούω αυτό, ούτε ότι είσαστε και ο πρώτος που το λέγει. Να ρωτήσω, έχετε επισκέπτες και από την Τουρκία? Όχι αρκετούς. Όχι αρκετούς. Η Λίμνος βρίσκεται στη μέση του Αιγαίου, δεν έχει απευθεία σύνδεση με την Τουρκία. Είναι κάτι που μας ενδιαφέρει, με προσεκτικά βήματα προχωράμε και προς αυτή την κατεύθυνση. Έχετε μπει εννοώ στη διαδικασία να τραβήξετε κόσμο και από την Τουρκία? Βρισκόμαστε σε συζητήσεις. Υπάρχει στη Λίμνο, είναι θαμμένος ένας ποιητής Σούφι, ένας λογοτέχνης μεγάλος του 16ου αιώνα και πολλοί Τούρκοι Αλεβίτες δείχνουν εξαιρετικό ενδιαφέρον για το νησί. Οργανώσαμε ήδη κάποια επιστημονικά συμπόσια για να αναδείξουμε αυτή την προοπτική της συνεργασίας και παράλληλα βρισκόμαστε σε συζητήσεις με μια ακτοπλοϊκή εταιρεία που από το Τσανάκαλε θα μπορεί να κάνει δρομολόγια προς τη Λίμνο. Ελπίζουμε ότι το Μάιο, την Άνοιξη, θα ξεκινήσουν τα δρομολόγια από εκεί. Αλλά ο κόσμος αυτό πώς το δέχεται τώρα? Εδώ δεν σας κρύβω, εδώ στη Θεσσαλονίκη οι απόψεις διήστανται, δεν λέω κάτι άλλο, λέω μόνο αυτό. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ορίστε. Κοιτάξτε, η Λίμνος είναι ένας ευαίσθητος εθνικά χώρος. Προφανώς. Και έχουμε συνείδηση το πού βρισκόμαστε και το τι προασπίζουμε. Έτσι. Δεν διακυβεύουμε τίποτα όταν με πολύ σοβαρότητα προωθούμε την οικονομική συνεργασία με τρίτες χώρες. Αυτή τη στιγμή η Μυτιλήνη και η Χίος, αν δεν είχαν τον τουρισμό από τα απέναντι παράλια, θα ήταν καταδικασμένες φέτος. Είναι απόλυτα αποδεκτά αυτά που λέτε, Δημάρχε. Από όλες τις άλλες περιοχές είχε τρομακτική πτώση. Εμείς καταφέραμε να στηριχτούμε γιατί έχουμε μια ποιότητα σε αυτό που προσφέρουμε και αυτή την ποιότητα θα συνεχίσουμε να την προασπίζουμε. Εκείνο που θέλω να πω πάντως είναι ότι σε σχέση με τις επαφές μας με την γειτονική χώρα έχουμε το θέμα της Ήμβρου, εκείνο που πιέζουμε το ελληνικό κράτος, πιέσαμε ήδη όσο μπορούσαμε τους γειτονές μας, είναι να ανοίξει η πύλη εισόδου της Λίμνου με την Ήμβρο. Αυτό είναι κρίσιμο εθνικά, είναι αποτελεσματικό οικονομικά και θα πρέπει το κράτος να ανοίξει τα μάτια του σε αυτή την προοπτική και να μας βοηθήσει να ανοίξουμε γραμμή επικοινωνίας με την Ήμβρο. Πόση ώρα είναι η Ήμβρος από τη Λίμνο? Είναι μόλις 20 λεπτά. Μόλις 20 λεπτά. Οι Τούρκοι δύο απλωτές επιτέλους έκαναν τελωνείο, δημιούργησαν τελωνείο απέναντι. Είναι κρίσιμο για μας να μας βοηθήσει το κράτος να οργανώσουμε μια μικρή υποδομή στο λιμάνι της Πλάκας που είναι 20 λεπτά μόνο από την Ήμβρο για να έχουμε την επικοινωνία με τον ελληνισμό της Ήμβρου. Θέλω για το κλείσιμο να σας δώσω το χρόνο να πείτε ό,τι θέλετε εσείς, έτσι να κλείσουμε από το Δήμαρχο της Λίμνου. Προφανώς να προσκαλέσετε τον κόσμο στο νησί. Ορίστε. Έτσι κι αλλιώς είμαι σίγουρος ότι οι Θεσσαλονικείς και οι Βορειολαδίτες ανακαλύπτουν και γνωρίζουν και αγαπούν σιγά σιγά τη Λίμνο. Η Λίμνος είναι ένας ανοιχτός τόπος, σας περιμένει όλους. Η εμπειρία που θα έχετε θα είναι μια ολοκληρωμένη εμπειρία, δεν θα είναι απλώς μια εμπειρία διακοπών, θα είναι μια εμπειρία ζωής. Σας ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία να σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ και εγώ θέλω να τα λέμε, αν γίνεται, βέβαια τώρα θα μου πείτε είμαστε μακριά, είσαστε εκτός εμβελίας, αλλά ας τα λέμε κάπου, να βγάζουμε αυτά τα θέματα, αυτά τα προβλήματα, να ακούγεται λιγάκι η φωνή της Λίμνου και εδώ. Είπατε ότι η Θεσσαλονίκη ενδιαφέρεται για τη Λίμνο, θέλουν να έρχονται οι Βορειοαδηλαδίτες στη Λίμνο, να ξέρουν και τι αντιμετωπίζετε για να μπορέσετε, μέχρι να φτάσετε στο σημείο να μπορέσετε να τους υποδεχτείτε με την ποιότητα και με το επίπεδο το οποίο μας είπατε σήμερα. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ.